Πάμε. Μια χαρά συνηθισμένος από τη selfie είσαι, μαλάκα. Άντε γάμισου. Γεια. Είμαστε Indigo Kid. Και νιστάζουμε. Και... Έλα ρε μαλάκα, κόφτε το. Γεια. Είμαστε Indigo Kid. Ρε μαλάκα, τόσο άλλος. Και νιστάζουμε. Και κρυώνουμε. Και δεν κάνουν καλό τα ναρκωτικά, παιδιά. Και μαλάκα. Πρέπει να τους δείξω τους τύπους, ρε. Ρε γαμώ τι ρόπιτες. Εδώ, παιδιά, στον Άφλιο περνάμε ωραία. Λοιπόν, όχι, Είμαστε η Indigo Kid. Και θα παίξουμε στις 6 Σεπτέμβρη. Θα παίξουμε 6 Σεπτέμβρη ή 5 παίζουμε, ρε. Πάμε πάλι. Okay, πάμε. Άστο, μην το κλείνεις συνέχεια. Είμαστε Indigo Kid. Είμαστε Indigo Kid. Είμαστε Indigo Kid. Είμαστε Indigo Kid. Indigo Kidder. Και θα είμαστε κι εμείς Indigo Kinder στο Un Club στις 6 Σεπτεμβρίου. Sexy. Είπα ποιοι είμαστε. Εγώ, εσύ. Ρε μαλάκες. Τώρα έτσι όπως είμαστε monkey business. Yes έξω ρε μαλάκα. Yes έξω ρε χοντρέ. Yes έξω ρε μαλάκα. Yes έξω. Είμαστε Indigo Kid. Και θα είμαστε και εμείς στις 6 Σεπτεμβρίου στο Under Rock Festival στο Εθνικό Στάδιο Τρίπολης. Τι! Άλλο είναι από άλλο αυτό. Είμαστε Indigo Kid. Είμαστε Indigo Kid. Είμαστε και Indigo. Είμαστε Indigo Kid. Είμαστε Indigo. Είμαστε οι Kid γιατί οι άλλοι δύο λείπουνε. Γεια, είμαι από τους Γράφει. Indigo Kid. Γράφει. Είμαι από τους Indigo Kid. Είμαι από τους Indigo Kid. Γράφει. Τον εχαμίσω. Αφήστε με ρε μουλόσκυλο. Είμαι ο Ρέστης από τους Indigo Kid, οι άλλοι πλακώνονται. Φύγε. Είμαστε στο Ναύπλιο, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Μίλα, ρε. Γεια σας παιδιά. Είμαι ο Ρέστης, είναι ο Ντίνος. Είμαστε από τους Indigo Kid. Ρε μαλάκα. Τι κάνεις ρε μαλάκα? Γεια, είμαι από τους Τέρπης εγώ. Τι κάνεις εδώ, ρε μαλάκα? Ρε μαλάκα. Είστε κλιπ για τους Indigo. Ναι ρε μαλάκα. Ναι, αλλά αυτό είναι τα μάξι μουνιά. Μαλάκια. Έλα, γεια, τα πάμε. Fucking 3, 2, 1. 6 Σεπτεμβρίου Στο Un Club. η Indigo Kid. Wow!